Εγώ βρωμιάρης, μωρέ. Εγώ βρωμιάρης του τραβήξω. Έλα, πλασίρεψε, μην αρχίσεις πάλι τα ίδια. Πάει την ακούς τι κάνει. Εξαπολύει εναντίον μου κουβέντες προσβαλτικές και ανίποτες. Με σκοπό να δημιουργήσει ένα αρνητικό κλείσμα στην ατμόσφαιρα, στοχεύοντας τη μείωση της ειδικοπλαστικής μου περίταλψης, επιδεικνύοντας την αυτοδύναμη μιας ανούσιας περιουσιακής υπόστασης, και αυτό για να πετύχει το απετύχωτο, την ταυτοποίηση μιας ανέντιμης κυκλοθυμικής υποτέλειας, ενός μουστοκούλουρου που πάει ενάντια σε ένα καθεστώς ατέρμονο, αντιεξουσιαστικό και απίθμενο. Βολεύοντας έτσι, τι με κοιτάς, δεν κατάλαβες κάτι? Μια ουσιαστική περιβαλλοντολογική λαμαρίνα. Δεν ξέρω αν κατάλαβες τι είπα, γιατί εγώ δεν κατάλαβα.